Πάω, πιάνω το παντελόνι για τη μηχανή από την απλόστρα, πάω στο σπίτι, κάνω μπάνιο, το φοράω και μπαμ, σκορπιός παιδιά. Ω ναι, σκορπιός στο μπούτι πάνω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή πάω για κέντρο υγείας, η αλήθεια. Ψυχραιμία θέλει. Πρώτη φορά με τσιμπάει η αλήθεια. Ψυχραιμία. Το μόνο που νιώθω είναι τώρα απίστευτο κάψιμο και αρκετό μούδιασμα στην περιοχή που με έχει τσιμπήσει και κάποια μυρμικίσματα, να το έλεγα. Στην περιοχή τέλος πάντων. Λίγο η γλώσσα, η γεύση βγάζει μεταλλική. Πώς να το εξηγήσω, τέλος πάντων δεν ξέρω. Ένας μικρός ελαφρύς πονοκέφαλος έρχεται. Είναι συνεχόμενο το κάψιμο, η αλήθεια. Συνεχόμενο. Επειδή δεν έχω ιδέα τι παλενέργειες μπορεί να έχω, γιατί είναι πρώτη φορά που με τσιμπάει, δεν νιώθω ζαλάδα. Αν ένιωθα ζαλάδα ή κάπως, φυσικά και δεν θα οδηγούσα τη μηχανή. Προφανώς θα το έδειχνε. Έχει μάλλον ήδη 10 λεπτά με 15 λεπτά που με έχει τσιμπήσει και πάω να κάνω μια κορτιζόνη στην περιοχή εκεί στο μπούτι. Εάν νιώσω βέβαια κάπως περίεργα, σταματάω στην άκρη, σβήνω και παίρνω 2-3 τηλέφωνα και έρχονται και με μαζεύουν. Ψυχραιμία θέλει. Ο σκορπιός έφερε να το σκότωσα. Μέσα στο σπίτι πήγε να κρυφτεί, τα ραγί μου, το σκότωσα. Γιατί στην αρχή νόμιζα πως ήταν μέλισσα, η αλήθεια, γιατί έχει το ίδιο τσίπημα με τη μέλισσα, ακριβώς το ίδιο και το ίδιο κάψιμο. Και στην τελική με τσίπησε 2 φορές το μπούτι μέχρι να βγάλω το παντελόνι, γιατί είχα κουμπωθεί. Εν πάση περιπτώσει, μέχρι στιγμής θέλω περίπου 6 χιλιόμετρα με 7 να φτάσω στο κέντρο υγείας. Βέβαια η γυναίκα με παρότρινε γιατί είναι στη δουλειά να πάω νοσοκομείο. Η αλήθεια είναι παραπάνω τα χιλιόμετρα για νοσοκομείο και θα γίνεται ένα λίγο μπάχαλο εκεί η κατάσταση. Βέβαια δεν θα μας τη χαλάσει ο σκορπιός. Εντάξει, θα κάνουμε τη βορτίτσα μας. Αύριο έχει μια πάρα πολύ ωραία βόρτα. Δέχτηκα ένα μήνυμα στα μίντια από 2 Άγγλους μοτοσυκλετιστές. Μέσα από το YouTube δηλαδή με βρήκαν τα παιδιά και με ψάξανε, μου στείλανε μήνυμα ότι θα έρθουν Ρόδο. Ήρθαν τα παιδιά και θα θέλω να με γνωρίσουν από κοντά και να κάνουμε κανένα τρίπ εδώ στη Ρόδο. Και πράγματι τα παιδιά νοικιάσανε 2 μηχανές, γουρούνες, δεν κατάλαβα, νομίζω γουρούνες, 500άρες, λογικά. ATF, πώς λέγονται αυτές, για αύριο, και τους υποσχέθηκα ότι θα πάμε Νότια Ρόδο, γιατί ήρθανε και με βρήκανε, τους έδωσα φυσικά διεύθυνση και ήρθανε και με βρήκανε προχθές το βράδυ.
Αυτά είναι τα ωραία, παιδιά. Μέσα από το YouTube, δύο Άγγλοι, παρέα, βασικά μία γυναίκα, ένας άντρας και ένας φίλος, τέλος πάντων, από ό,τι κατάλαβα. Ένα ζευγάρι και ένας φίλος παρέα, από ό,τι κατάλαβα στο τέλος. Με βρήκα τα παιδιά από το YouTube γιατί παρακολουθήσανε μερικά βίντεο που έχω ανεβάσει και καταλάβανε ότι είμαι από Ρόδο και μου στείλανε μήνυμα ότι ερχόντουσαν Ρόδο και αν ήθελα να βρεθώ από κοντά να μιλήσουμε και να πάμε και βόρτα. Σαφώς και δέχτηκα, παιδιά, για όνομα του Θεού. Χάρηκα πάρα πολύ. Αυτό είναι, παιδιά. Οδηγάμε, κάνουμε τις βόλτες μας, γουστάρουμε πάντα με ασφάλεια. Προσοχή, παιδιά, προσοχή. Οδηγάμε, γνωρίζουμε κόσμο, ανταλλάζουμε κουβέντες, απόψεις, χαβαλέ. Κάνουμε χαβαλέ. Και αύριο έχει μια μοτοβόλτα γύρω στα 160 χιλιόμετρα τους σχεδίασα. Σε κάποια χωριουδάκια γραφικά, θα τα τραβήξω φυσικά όλα βίντεο. Εξακολουθεί το κάψιμο να γίνεται, βέβαια, του σκορπιού πολύ πιο δυνατό και το μούδιασμα ακόμα περισσότερο. Πάμε τώρα να κάνουμε κορτιζόνη γιατί η αμαρτία θα μας χαλάσει τώρα σήμερα τη βραδιά. Τώρα η αλήθεια δεν ήξερα αν θα έπρεπε να έβαζα πάγο εκείνη την ώρα που νιώσα το κάψιμο. Δεν το διακινδύνευσα, δεν ήξερα τι μπορώ να πάθω και τι όχι επιπλέον, αλλά προτίμησα να μην το κάνω, αν και θα συμβουλευτώ λίγο το ίντερνετ να δω σε περίπτωση σκορπιού αν δεν έχεις τα κατάλληλα φάρμακα. Βέβαια αντιλήφθηκα ότι δεν είμαι αλλεργικός, γιατί ήδη θα ήμουν τώρα λογικά σε αλλεργικό σοκ και ούτω καθεξής. Σε 5 λεπτά φτάνουμε στο κέντρο υγείας. Πάμε. Το κάψιμο τώρα γίνεται σταδιακό, δηλαδή σαν να σε τρώει κάτι από μέσα. Σου τραβάει ένας πολύ δυνατό κάψιμο, εξαφανίζεται, σου πιάνει το μούδιασμα, το μερμίκιασμα, μούδιασμα, φεύγει το μούδιασμα, συνδυάζεται πάλι με κάψιμο και δουλεύουν και ταυτόχρονα μετά και τα δυο μαζί, ένα πολύ bird away, ρε παιδάκι μου. Θα τον έλεγα ότι είναι ενοχλητικός ή ότι είναι σε ενοχλείο. Είναι σαν να έχεις ένα σίδερο πυρωμένο στο συγκεκριμένο σημείο, τέλος πάντων. Τώρα δεν ξέρω σε άλλο μέρος του σώματος, παιδιά, ειλικρινά δεν γνωρίζω. Εμένα με χτύπησε στο μπούτι. Δεν ξέρω πως είναι, αν είναι π.χ. πιο χαμηλά, δηλαδή στα δάχτυλα του ποδιά, ας το πούμε στην πατούσα, στο χέρι, δεν ξέρω και δεν θέλω να ξαναμάθω. Δεν θέλω να ξαναμάθω, η αλήθεια. Εντάξει, θα έλεγα ότι είναι, τουλάχιστον σε μένα, πιο δυνατό από τη μέλισσα σε τσίμπημα και κρατάει. Τώρα δεν ξέρω αν η αμμονία του έκανε δουλειά, δεν το γνωρίζω αυτό που βάζουμε στο τσίμπημα της μέλισσας, θα το ψάξω κι αυτό, αλλά τουλάχιστον γνωρίζω τώρα ότι δεν έχω αλλεργία στο σκορπιό. Καλό αυτό, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Κάτσε, είμαστε κάτσε κανένας από πίσω τώρα. Μας είδε. Μάνα κάψιμα.
μεταξύ θέλω να στρίψω τώρα στο κέντρο υγείας και δεν μου δίνει ένας προτεραιότητα. Ένας, ρε παιδιά, κανένας. Να πεις, πού να το ξέρει ο καθένας τώρα τι είναι το κέντρο υγείας. Πάμε στο κέντρο υγείας. Λοιπόν, μόλις έκανα τις ενέσεις, δύο ενέσεις παυσίπονες βασικά, δεν μου κάνανε κορτιζόνη, ή μου κάνανε, δεν θυμάμαι τέλος πάντων. Δύο ενέσεις μου κάνανε, ευγενέστατος και ο γιατρός εφημερίας και η νοσοκόμα, ευγενέστατη ανθρώπη αλήθεια, και εξυπηρετική, τσακ μπαμ. Μου γράψανε μια συνταγή εκεί πέρα, συνταγή, κάποια φάρμακα τέλος πάντων να πάω, να κάνω και ένα αντιτεσδανικό ορό, σε περίπτωση υπαθομόνηση προληπτικά, δηλαδή κάποια μοξίλα του 2-3-4 μέρες. Από τώρα θέλω να κάνω ένα τσιγάρο και να φύγω. Το τσίπημα συνεχίζει, η αλήθεια, να πονάει, δεν έχει φύγει και δεν νομίζω να φύγει ακόμα, τουλάχιστον. Εντάξει, είναι και αυτή μια εμπειρία, μικρό το κακό, αφού δεν έχουμε αλλεργία σε κάτι. Λοιπόν, τυχεροί είμαστε, τυχεροί είμαστε. Τυχεροί. Σαββατιάτικα. Εσάς σας έχει τσιμπήσει ο σκορπιός από περιέργεια, επιδράσεις που υπήρχαν, αν σας έχει τσιμπήσει? Λοιπόν, μόλις φεύγω από το κέντρο υγείας, έκατσα 10 λεπτά εσκεμμένος να δω αν οι δράσεις των ενέσεων βασικά. Βασικά ο πόνος συνεχίζει ακόμα, δεν φεύγει μέχρι στιγμής τουλάχιστον, πρέπει να έχει περάσει τουλάχιστον 40 με 45 λεπτά. Μου είπα να κάνω ένα προληπτικά αντιτετανικό ορό, να πάρω 2-3 μέρες λέει αντιβίωση και κανένα παυσίπονο επιπλέον τύπου τεπών. Θα το κάνω, η αλήθεια. Τώρα μου κάναν δύο ενέσεις, η μία σίγουρα ήταν από ό,τι θυμάμαι Παναντόλ, η άλλη δεν θυμάμαι τι ήταν. Εγώ ξέρω ότι συνήθως κάνανε κορτιζόνη ενεσί στο σημείο που τσιμπούσε ο σκορπιός, ρε, το τσίπημα. Αυτό ήξερα εγώ τουλάχιστον. Αλλά κάτι τέτοιο δεν μου κάνανε, αλήθεια τους το είπα, αλλά μου το είπαν όχι. Δεν το κάνανε. Δεν πας περίπτωση. Οι ίδιοι ξέρουν προφανώς καλύτερα. Τώρα εδώ είναι Λίνδος, Αρχάγγελο, Μαλώνα.
Λοιπόν, Λίνδος είναι ευθεία, Μαλώνα δεξιά η περιοχή, χωριό βασικά, και αριστερά είναι το χωριό Αρχάγγελος. Μαλώνα 5 χιλιόμετρα είναι από εδώ. Βρε, άντε πάμε. Άντε πάμε, και τι έγινε σιγά. Έχει ωραία μέρος από εδώ. Θα ήθελα να το περάσω άλλη μέρα, αλλά δεν βαριέσαι. Πάμε λίγο να πάρει και λίγο άρα το πόδι. Τρόπος του λέγει. Με παντελόνι μηχανής είμαι. Και πουφάν μηχανής φυσικά, δεν το συζητάω. Δεν με ενδιαφέρει, το έχω ξαναπεί σε άλλα βίντεο ότι δεν με απασχολεί εάν έχει 40 ή 50 βαθμούς θερμοκρασία. Μπότες, παντελόνι, μπουφάν, κράνος. Δεν φεύγω χωρίς αυτά. Και έτυχε να είναι μέσα στο παντελόνι ο Σκορπιός. Δεν πειράζει. Ωραίο πέρασμα εδώ, guys. Ωραίο πέρασμα. Βασικά ωραία μέρη ρε παιδιά, ωραία μέρη ρε παιδιά. Έχουμε ωραία μέρη. Εντάξει, καλό είναι και το εξωτερικό, δεν λέω. Πολύ ωραία τα εξωτερικά, τα πάσα και αυτά, δεν λέω. Αλλά ρε παιδιά, έχουμε τόσο ωραία μέρη που αν με ρωτήσεις πόσες φορές πέρασες από εδώ, θα σου πω 10. Είναι σαν να περνάω πρώτη φορά. Ξανά, ξανά, ξανά. Αυτά είναι τα ωραία. Αυτά είναι τα ωραία. Απολαύστε. Λοιπόν, ωραία μέρη, ωραία, ωραία. Λοιπόν, η θερμοκρασία έχει πέσει, η αλήθεια. Μου βγάζει μηχανή 28 βαθμούς μου λέει, και ο αισθητήρας που έχω έχει πέσει, αλήθεια. Φυσάει σήμερα και χθες εδώ στη Ρόδο, αλλά δροσίζει λίγο, ελαφρώς. Φανταστικά ιδιαίτερο. Όπα. Λοιπόν, σκυλάκος. Λοιπόν, πανέμορφα μέρη. Παιδιά, εδώ αυτό το χωριό που θα περάσω τώρα λέγεται η Μαλώνα, όπως προανέφερα. Είναι πολύ γραφικό, δηλαδή γραφικό σχετικό, δηλαδή πολύ παραδοσιακό, μάλλον θα το έλεγα καλύτερα, παραδοσιακό χωριό. Βέβαια έχει υποστεί αρχιτεκτονικά καινούργια σπίτια, αλλά έχει μια έγκλη παράδοσης ακόμα.
αυτός ο δρόμος ήταν ο παλιός, ή μάλλον παλιά οδός, εθνική οδός, αν θυμάμαι καλά. Ήταν αυτή πριν ανοιχτεί ο δρόμος ο κεντρικός από πάνω. Το οποίο μου είχε αναφέρει ο πατέρας μου ότι όταν έβρεχε εδώ κοβότανε, δεν μπορείς να περάσεις για να πας νότια Ρόδο. Παραδοσιακό χωριό, παιδιά. Λίγα πραγματάκια. Αυτό είναι. Τώρα κάποια άλλη στιγμή θα μπαίνουμε και στα σοκάκια. Δεν είναι της παρούσας, αλλά ετοιμάζω κάτι τέτοια πράγματα στα σχέδιά μου. Τώρα μόλις βγω από εδώ πάμε στο χωριό Μάσαρη. Είναι στα επόμενα 3 χιλιόμετρα. Τους χωρίζει μια γέφυρα χωριό με χωριό. Συγχωρώ. Κάποια στιγμή θα κάνω μια παρουσίαση το βαραλτέρο μου έτσι όπως το έχω στήσει, τον εξοπλισμό και αυτά, γιατί μου το είπανε η αλήθεια 2-3 άτομα, με ρωτήσανε και θα ήθελα να κάνω κάποια στιγμή μια παρουσίαση αναλυτικά, τι έχω βάλει πάνω, τι έχω πάρει και ένιωσα ότι δεν χρειάστηκε, ζελατίνες π.χ. Έχω 3-4, οπότε θα κάνω μια παρουσίαση γιατί το σύστημα, τη μηχανή την έστησα καθαρά για ταξίδια, δηλαδή εκτός π.χ. για τον Όρθκα που πήγαμε, βενζίνα. Wow. Δεν είχα βενζίνα μέσα. Ένα κακό ελάττωμα των βαραλτέρων είναι ότι δεν έχει δίχτυ βενζίνας. Το καλό είναι ότι σου δείχνει τα υπόλοιπα χιλιόμετρα που απομένουν. Δηλαδή εμένα μου γράφει 44 χιλιόμετρα. Είναι αρκετά για να πάω εκεί που θέλω και να γυρίσω πίσω, αλλά θα βάλω βενζίνα. Αυτό που δεν έχω τσεκάρει, που μάλλον δεν γίνεται γιατί θα το βλέπα σαν επιλογή, είναι στο κοντέρ, αν μου το βγάζει ρε παιδάκι μου να έχει αντίστροφη μέτρηση χιλιόμετρο, ξέρω εγώ, για τη βενζίνα, αφού το βγάζει μόλις ανάψει το λαμπάκι. Θα ήταν ωραίο να έχει σου, αφού δεν έχει δίχτυα, όχι αντίστροφα τουλάχιστον. Ένα συμπλήν τώρα, πάντων 20 χιλιόμετρα να είσαι μέσα έξω. Λοιπόν, εδώ είναι το χωρίο Μάσαρη, το περάσαμε βέβαια. Αυτό θεωρώ ότι είναι πιο γραφικό από το προηγούμενο χωριό που πέρασα, Μαλώνα. Πορτοκαλάκια έχει εδώ, μια χαρά. Από το χωριό αυτό
αυτό γίνεται κάθε χρόνο η γιορτή του πορτοκαλιού εδώ πέρα γίνεται. Έτσι λέγεται η εκδήλωση που κάνουν. Τώρα ημερομηνία δεν θυμάμαι η αλήθεια, αλλά μαζεύει πάρα πολύ κόσμο. Είναι πανηγύρι, ας το πούμε και έτσι, η γιορτή του πορτοκαλιού. Όπως έχω αναφέρει, με τον καθρέφτη βλέπω αν το λαμπάκι ανάβει για να δω αν γράφει η κάμερα. Οι ρηπές του αέρα είναι εδώ, ειδικά εδώ στη γέφυρα του Γαδουρά λέγεται αυτή η γέφυρα. Τώρα από πού βγήκε δεν ξέρω, αλλά έτσι λέγεται, κατεβάζει απίστευτες ρηπές από εκεί πάνω. Σφυροκοπάει. Εκεί μέσα έχει μια πανέμορφη, δεξιά μάλλον όπως οδηγάω τώρα, μέσα εκεί στο βάθος έχει μια γέφυρα και από ό,τι ξέρω είναι ιταλική γέφυρα, περνούσαν τάγκς. Κάποια στιγμή θα πάω να περάσω να δω αν είναι η γέφυρα τέλος πάντων προς διέλευσης. Θα πάω. Τι αέρας είναι αυτό. Λοιπόν, το κάψιμο συνεχίζει ακόμα, δηλαδή έχει περάσει, πιστεύω μία ώρα σίγουρα έχει περάσει πλέον. Το κάψιμο συνεχίζει, το μούδιασμα έχει ελαφρύνει λίγο του τσίμπημα από το σκορπιό, αλλά το κάψιμο κρατάει καλά ρε παιδιά, δηλαδή συνεχόμενο, δεν βλέπω να φεύγει ακόμα. Παρόλο τα αυτά που μου καρφώσανε και δύο ενέσεις, βέβαια θα πρέπει να κάνουμε και ένα αντιτιτανικό ορό. Καλού κακού μου είπε ο γιατρός. Λοιπόν, δεν θα βάλω βενζίνη τώρα, γιατί έχω το πορτοφόλι στο πίσω μπακστάκι και δεν θα βάλω μετά. Λοιπόν, τι έλεγα, μάλλον τι θέλω να πω. Θέλω να πω το εξής, ότι ετοιμάζω τώρα το Ultimate, το έχω βαφτίσει, North Cap, το οποίο είναι περίπου 2 τεραμπάιτ εγγραφές που έχω κάνει και από τις δύο κάμερες. Βέβαια κάνω έντι τώρα, η αλήθεια, τη 360 που είναι πιο δύσκολο, όσοι έχουν ξέρουν τι λέω, το να φτιάξεις τους προσανατολισμούς της κάμερας, τι θες να βλέπει, τι και τα λοιπά, ξέρουν όσοι έχουν. Και ξεχωρίζω κομμάτια τώρα, κομμάτι, είναι χρονοβόρο η αλήθεια. Έχω πιάσει τώρα, ψέματα, 6 μέρες, 6 απογεύματα βασικά, μέχρι το βράδυ, δηλαδή περίπου 4 με 5 ώρες, και ακόμα είμαι
στην αρχή τον edit της 360. Για να κάνω το edit ένα βίντεο θέλω να κάνω, θα κάνω περίπου 2 ώρες μονοκόμματο, η αλήθεια, να είναι σαν ταινία. Βέβαια ταινία άρχοντας το δαχτυλίδιο, όλο το λες με τόσες ώρες, αλλά εν πάση περιπτώσει για να πάρω το popcorn, το κουβά το popcorn το βράδυ και να κάτσω που λέω λόγος και να δω όλο το έργο. Γιατί έχω πάρα πολύ υλικό τραβηγμένο. Βέβαια έχει και άχρηστο υλικό εντός εισαγωγικά, δηλαδή που θέλει κόψιμο και τέτοια. Αυτά κάνω τώρα εγώ στην ουσία από τη 360. Η έρση αυτή που έχω στο κράνος τώρα γενικά δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, μοντάρεται πολύ γρήγορα. Μοντάρεται πάρα πολύ γρήγορα. Οι κλασικές κάμερες που έχει GoPro, RC, Insta και δεν θυμάμαι ποιες άλλες υπάρχουν. Εγώ δουλεύω το πρόγραμμα Filmora. Άλλοι το λένε δύσκολο, άλλοι το λένε ωραίο, normal, ok. Εγώ μέχρι στιγμής μου αρέσει το πρόγραμμα αυτό. Βέβαια έχει πάρα πολλές επιλογές, οι οποίες εάν δεν είσαι εξοικειωμένος χάνεσαι. Δεν θα πω ότι το ξέρω και πάρα πολύ καλά, προς Θεού, αλλά τα βασικά δηλαδή έχω κατανοήσει τα αυτά. Έχει και τα tutorial στο YouTube που μπορείς να δεις. Βέβαια εγώ δεν έχω το free, το έχω πληρώσει και αν θυμάμαι το πλήρωσα 97 ευρώ, αλλά αυτό που πρόσεξα είναι ότι για κάποια επιπλέον πράγματα που θες να βάζεις είναι εκπληρωμένα, δηλαδή πρέπει να τα πληρώνεις. Και αν έχω αντιληφθεί καλά, πλήρωσα κάποια πράγματα, κάποια tips, tricks, που ξέρω εγώ πως τα λένε τώρα αυτά. Τα πλήρωσα 15-16 ευρώ αν θυμάμαι καλά, και αν νομίζω καλά πρέπει να είναι για ένα μήνα και ξανακλειδώνουν πάλι, κάτι τέτοιο μου φαίνεται. Τώρα αν έχετε κανένα πρόγραμμα άλλο να μου προτείνετε, δεν με απασχολεί αν είναι πληρωμένο ή free, αρκεί να γίνεται ωραίο μοντάρισμα, δηλαδή να μην έχει. Και αν το άλλο πρόγραμμα είναι πληρωμένο, τουλάχιστον να είναι πληρωμένο, ρε παιδάκι μου, και να είναι ξεκλειδωμένα όλα, να μην έχει κομμάτια ή να σου δίνει χρόνο κάθε μήνα. Γιατί στην ουσία τα 100 ευρώ που πλήρωσα εγώ ήταν για να μου φύγουν, να μου ανοίξουν κάποια εργαλεία τέλος πάντων να διαχειρίζομαι, συν ότι δεν έχει το λογότυπο της Filmora μες στη μέση αυτό το πράγμα. Εδώ είναι Λίνδος, guys. Εδώ είναι ένα από τις ναυαρχίδες της Ρόδου, η Λίνδος. Τουριστικό θέρετρο από τις ναυαρχίδες της Ρόδου. Και όταν λέω ναυαρχίδες, θα πρέπει κάποια στιγμή να σας δείξω εδώ μία Κυριακή τι γίνεται εδώ ακριβώς που βλέπετε τώρα. Από λεωφορεία, πούλματα, κρουαζιερόπλοια που έρχονται. Μάνα, δεν μπορείς να περάσεις.
Δηλαδή στην ουσία δεν βλέπετε αυτοκίνητα, βλέπετε μόνο πούλμα. Τώρα φεύγουμε από Λίνδο και πάμε Ψάλτο. Δηλαδή το επόμενο ακριβώς μέρος είναι η Ψάλτος. Εδώ από κάτω είναι η παραλία Άγιος Παύλος, που είναι από τα number one τουριστών ως προς γάμους, πολιτικούς γάμους και θρησκευτικούς και τέτοια. Κάνουν εδώ πέρα για πολύ attraction με τους γάμους οι τουρίστες εδώ. Άλλοι έρχονται με σκάφη, άλλοι έρχονται από εδώ και ούτε καθεξής. Αυτός ο δρόμος οδηγεί για το εδώ από κάτω είναι, δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται από την κάμερα στο κεφάλι τώρα. Εδώ είναι η Ψάλτος, παραλία έχει, η αλήθεια. Ρε παιδάκι μου, όταν οδηγείς τη μηχανή σου ρε πούστη μου, δεν πονάς τίποτα γαμώτο. Σου περνάνε όλα, να πούμε, όλα. Σου περνάνε όλα. Όταν πας αυτό που έγινε ρε αυτό, τι έρωτας είναι ρε παιδιά αυτές οι μηχανή, τι έρωτας είναι. Σου φεύγει ρε παιδάκι μου και η μουτίλα και η μισέρια και τα νεύρα και ο πόνος του σκορπιού πανάθεμάτων. Σου φεύγουν όλα ρε.